Γεια σου Κυψέλη, είμαι ο Άλεξ και αυτά είναι τα νέα της Κυψέλης μας. Τα νέα της Κυψέλης μας τα φέρνει η ομάδα κατοίκων Κυψέλης. Λοιπόν, αυτή η εκπομπή κάθε εβδομάδα θα σας φέρνει το ό,τι συμβαίνει στην Κυψέλη, ό,τι event, όποια προσφορά, οτιδήποτε μπορεί να κάνει τη ζωή μας λίγο καλύτερη και λίγο πιο ευχάριστη στην περιοχή. Λοιπόν, η ομάδα Κυψέλης είναι μια παρέα ουσιαστικά, δεν είμαστε σύλλογος, δεν είμαστε γραμμένοι, δεν είμαστε οτιδήποτε, είμαστε απλά μια παρέα και προσπαθούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο για την περιοχή μας γιατί την αγαπάμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Σήμερα θα μιλήσουμε για την εκδήλωση που έγινε την προηγούμενη Κυριακή, την Κυριακή που μας πέρασε και ονομάζεται Παίζουμε. Ήταν η δεύτερη εκδήλωση Παίζουμε που διοργάνωσε η ομάδα Κυψέλης και αυτή τη φορά είχε ως θέμα τα ομαδικά παιχνίδια. Παιδιά από όλη την πλατεία μαζεύτηκαν, από όλη την Κυψέλη, έξω από το σχολείο, στη Φωκίωνος, έτσι ώστε να περάσουμε ένα πολύ όμορφο απόγευμα. Παίξαμε διάφορα παιχνίδια που μπορούμε να δούμε σε γειτονιές, σε προσκόπους, σε κατασκηνώσεις και όπως θα δείτε και στα κλιπ όλοι περάσαμε πάρα πολύ ωραία και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε την επόμενη Κυριακή στο επόμενο Παίζουμε στο μικρό αμφιθέατρο κοντά στο Στρέτο Καφέ. Λοιπόν, ας πάμε να δούμε τα κλιπς τώρα. Μπράβο τα κορίτσια! Για να τεντώσετε τόσο πολύ το χέρι, το δεξί, πιο πολύ, για να το έχετε κορμί λάστιχο και τώρα όπως είναι τεντωμένο να ανεβάσετε το πόδι σας να φτάσει στο χέρι σας. Για δω. Αυτό, μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Για δοκιμάστε να το κάνετε έτσι, το χέρι. Για κάντε το χέρι έτσι. Ωραία. Και τώρα, κάντε μία σειρά πίσω από τους κουβάδες. Σειρά πίσω από τους κουβάδες. Προσεκτικά. Για χειροκροτάτε να τους δώσετε δύναμη. Ο καθένας είναι μόνο του. Ναι. Πολύ προσεκτικά. Αλλά τώρα γυρίζει πίσω. Και τώρα γυρίζει πίσω. Τρέχα. Κοντεύει να γεμίσει με μαγικό φίλτρο αυτό το μπουκάλι. Να. Τρέχατε λοιπόν. Θα σας γνωρίσω και την Αθανασία τώρα. Μικρή. Λοιπόν, να μην λέτε ψέματα σε παιδιά. Φαντασία δεν έχετε για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Φαντασία δεν έχετε. Παιδιά νερό είναι, λέτε ψέματα. αυτό που θα σας... Λοιπόν, αυτά ήταν τα clips Κυψέλη. Ελπίζω να σας δω και την επόμενη Κυριακή στο αμφιθεατράκι απέναντι από το Στρέτο Καφέ. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, καταρχάς ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και subscribe άμα σας άρεσε, γιατί έρχονται ακόμα κι άλλα, like και αν σας άρεσε πια τόσο πολύ κάντε ένα favorite και αφήστε μας κάποια σχόλια ακριβώς από κάτω. Το site της Κυψέλης θα είναι κάτω στο κουτί της περιγραφής, στο description box και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Ευχαριστώ και πάλι, είμαι ο Άλεξ και γεια σας!